Αγαπητοί συγχωριανοί, είμαι ο Ιωάννης Θεοχάρους και δηλώνω παρόν για τις επερχόμενες εκλογές στις 9 του Ιούνιου του 2024. Τη σχέση μου με εσάς και ό,τι αφορά το χωριό μας τα υπερασπίστηκα με πράξεις και με έργα. Δώσαμε αναβάθμιση και ανάπτυξη της κοινότητάς μας. Δημιουργήσαμε χώρους πρασίνου και το μονοπάτι της φύσης. Διορθώσαμε δρόμους, αναβαθμίσαμε τα σχολεία μας. Βοηθήσαμε επιχειρήσεις να εγκατασταθούν στην κοινότητα μας και καταφέραμε να μονιμοποιήσουμε τον κεντρικό σταθμό λεωφορείων, ο οποίος εξυπηρετεί όλους τους κατοίκους των γύρω περιοχών. Αυτά είναι λίγα από τα πολλά. Οργανώσαμε και αναδείξαμε την κοινότητα μας μέσα από κοινωνικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις, για τις οποίες πλέον μιλούν όλοι για την επιτυχία τους ανά το Παγκύπριο. Αισιοδοξώ πως με όραμα, σωστών προγραμματισμών και τη γνώση που έχω αποκτήσει τα τελευταία 12 χρόνια ενεργού συμμετοχής μου στα κοινά, θα μπορούμε να επιλύσουμε μαζί οποιαδήποτε προβλήματα. Με την ψήφιση της μεταρρύθμισης, η οποία θα εφαρμοστεί από τον ερχόμενο Ιούλιο, και με τα προβλήματα που θα προκύψουν, είμαι σίγουρος ότι έχω την καταλληλότερη πείρα για να διεκδικήσω ό,τι καλύτερο για την κοινότητα μας. Θέλω να συνεχίσω να εργάζομαι ακατάπαυστα για το καλό της κοινότητάς μας. Ζητώ τη ψήφο σας για να συνεχίσουμε μαζί για την ανάπτυξη του χωριού μας. Η Αρεδιού δυναμώνει και αναπτύσσεται.